Πηγαίνετε πάρτε κάποιος μπορείς να βάλεις. Όχι, όχι, όχι. Να κουμπώσω cheat, αλλά θα φανείς τα logs. Όχι, όχι, όχι. Α, όχι, νομίζω μπορώ να γράψω. Ναι, έχεις κινητό πάνω σου. Όχι. Τότε πες. Τι λένε ο Dark. Πάμε εκεί, μπήκα, τους γάμψει τη μάνα. Να γράψω έναν όλα την κεντρική. Ναι. Κοιτά λίγο που έχω κάτσει. Άκου εδώ στο GT Online, δεν ξέρω άμα το έχουν αφήσει εδώ. Εδώ πέρα σε άρωτος, να ξέρεις. Όντως. Ναι, δεν ξέρω άμα το έχουν βγάλει όμως. Α, καλά. Έρχονται, 17 έρχονται. Ωραία. Να δεις. Τον ακούω. Σ' ακούω. Πού είναι ο μαλάκης, σπίτι και σε μένα. Κεντρική τράπεζα πηγαίνετε. Έλα, γρήγορα. Βάλτε μου backup, βάλτε μου backup. Φάντως όλους σας δεν μπορείς. Βάλτε μου backup λίγο να έρθω. Κεντρική τράπεζα δεν ξέρεις που είναι. Ξέρω, αλλά δεν μπορώ να οδηγάω τώρα αυτή τη στιγμή. Βάλε μου backup λίγο. Δεν ξέρω, δεν είμαι καν εκεί. Βάλε μου backup τέτοιο. Τζιο, πώς λέγεσαι. Τους έδωσα όλους ο μαλάκας. Ποιος? Μέσα. Ναι. Γράψε 17 ναι, τι έγινε. Ήταν στην πίεση, έτσι γράψεις. Πέθανε ο μαλάκας. Ούτε με αυτό, μα την Λέω γιατί Παναγία. να μην το βλέπω αυτό, ρε πούστη. Τι σε ρωτάει, πώς το κάνω αυτό. Όχι, ούτε με αυτό λέει. Και δείτε το κλιπ. Για περίοδο. Γρήγορα. Δείξε. Παππούς. Πηγαίνετε πάρτε κάποιο. Δεν ξέρω, δεν πέθανε χέντα, μπρο. Δεν μπορείς να το βάλεις στο χέντα. Κοίτα λίγο, δεν ξέρω που είμαι. Πού είναι ο μαλάκης, σπίτι και σε μένα. Κεντρική τράπεζα πηγαίνετε. Κοίτα λίγο. Βάλτε μου backup, Κοίτα, μην μιλάς, κοίτα λίγο κι ακού, κοίτα λίγο. Φάντως όλους σας δεν μπορείς. Βάλτε μου backup λίγο να έρθω. Κεντρική τράπεζα δεν ξέρεις που είναι. Ξέρω, αλλά δεν μπορώ να οδηγάω τώρα αυτή τη στιγμή. Βάλε μου backup λίγο. Δεν ξέρω, δεν είμαι καν εκεί. Μπορείς να τον δώσεις. Βάλε μου backup τέτοιο. Βλέπετε. Ναι, βλέπω. Ναι ρε. Δεν είμαι καν εκεί. Βάλε μου backup τέτοιο. Είσαι top shooter. Τζιο, πώς λέγεσαι. Αυτόν τον έφεγες. Ήταν ωραίος. Τους έδωσα όλους ο μαλάκας. Κάτσε λίγο να δεις. Μάλιστα. Έδωσες έναν. Βάλε μου backup λίγο. Δεν ξέρω, δεν είμαι καν εκεί. Βάλε μου backup. Κάτσε, Μαλάκα. περίμενε. Τώρα δεις τον άλλο, αλλά νομίζει ότι το κάνω. Θέλω τους έκανες, τι πίεση. Κοίτα λίγο. Δεν μπορώ. Μενς. Ξέρεις το πιο αστείο. Ότι νόμιζε ότι όλος τη χάκαρα, χωρίς πλάκα. Γιατί? Μαλάκα κι εσύ, γιατί είσαι τόσο άστοχος. Τίποτα. Ρε, περνάει ο πρώτος, φοβήθηκε, ωραία. Έρχεται και ο δεύτερος. Είναι χοκόρε θα λέγω ο άλλος. Το λέω εγώ. Δεν θα μην το δερμάλε. Γιατί τις χτίσουνε. Έχω να γελάσω έτσι. Τέτοια πράγματα χρησιμοποιούσαμε στο GTA και όταν το μάθαμε όλοι αυτό το τέτοιο.
Γεια σου, Ραμπή. Είναι μέσα στην κεντρική. Πού είναι, εγώ έχω πάρει πίστολ. Έλα ρε μπρο, δεν μπορώ, δεν προλαβαίνω να βάλω σφαίρες. Πού είναι? Πού είναι? Πάρ' το προς παρακαλώ. Αφού έχεις βλέπει, δεν έχεις βλέπει. Δεν έχω βλέπει. Εδώ σε πούτσα σου. Πού είναι αυτό? Πες μου GPS. Πάμε πάλι κεντρική. Εδώ στο ακριβώς είναι, ναι, πάμε. Ωραία, πάμε, Μπρο, πώς ανέβη- ελάτε γρήγορα στο νεκροταφείο. Κάτσε τον πατάω, μωρέ. Πάτε στο νεκροταφείο και περιμένετε. Όλοι μαζί θα πάμε όμως τέτοιο. Ρε, πώς Ήρθα. ανέβηκες πάνω στη λάμπα. Γρήγορα νεκροταφείο. Δεν μπορώ, ρε. Κάτσε ψάχνω το κουτάνος για αυτόν. Ναι, τον βρήκα, τον πατάω. Έχω πίστολ τώρα. Και τι καταλάβω τι πολύ έχει γίνει η δικιά μας, έτσι δεν είναι? Τρολάρουμε, ρε, για πλάκα. Ρε μαλάκα, πώς ανεβαίνεις τόσο πάνω. Εγώ το βρήκα, το κατάλαβα. Ρε, Τζίο γαμώ το κεφάλι σου. Έλα, Σου λέω πώς ανεβαίνεις τόσο πάνω. πού πάνω? Εκεί πάνω στο τέτοιο. Πού? Εκεί στη λάμπα μωρέ μαλάκα. Θα ανεβώ εγώ εκεί. Πού και πού. Βασικά ανέβα εσύ. Ναι. Θα σου πω κάτι, πρέπει να έρχομαι. Ο άλλος δεν πεθαίνει, ρε μαλάκα. Δεν γίνεται να μην πεθαίνει κάπου τα νεκρά της μάνας του. Τι πει να κάνουμε? Ότι. Τσιτάρι ένας. Ο ένας τσιτάρι. Ο ένας τσιτάρι. Γαμώ τη μάνα του. Ήμουνα στο τέτοιο. Ναι, ρε, τράπεζα. τσιτάρουν όμως, δεν μπορεί να τους σκοτώσανε. Όχι, άκουμε λίγο, δεν κατάλαβες. Ήμουνα στις σκάλες και αυτός ήταν από κάτω μου και ξαφνικά απλά ανεβαίνει πάνω. Ποια? Δεν κατάλαβες φίλε, και εγώ θα το αφήσω έτσι. Κάτσε. Το βρεις στη μάνα, το βρεις στην μπάνα. Μη πας από πόρτα, πάνω σκόπες. Γιατί σας ζητάνε σε πόρτα. Απλά εγώ τους έβρισκα στη μάνα. Έχει κανένα στο δεξιβρό αμάξι. Τι θα έκανα για ένα άλλο πίσφαιρο. Πάνω από το σωτά από αυτό στο KFC, πες μου GPS. Πού είναι το KFC, πες μου λίγο. Πες μου GPS που είσαι. GPS! Γιατί τι θες? Έχει ρε. GPS το πάτε σωτάπα. Είναι ένας ρωτομάς. Είναι στα αρχίδια μου. Έχει staff server μέσα. Έχει, το ορλοστό και έναν άλλο. Έχουν κλείσει. Και όλος το δεν αντέχει την πίεση, ρε μαλάκα. Τη μάνα του. Ας κάνει report τα αρχίδια μου, πάω. Τον πάτησα. Δεν άδειξε την πίεση. Βρίσκεις τη μάνα εσύ ρε. Ναι ρε μαλάκα. 7 φορές άλλο μου την έβρισκε κι αυτός. Ελάτε γρήγορα. Είναι κανένας στην κεντρική από εσάς τους δύο. 100%. Εγώ. Αυτός είσαι. Εγώ δεν... Αυτός με το τσιάρ ποιος είναι δικός μας. Παράω έναν, τα πες. Αχ, άγιε, αυτός είπε. Είσαι άκυρος εσύ. Πού με δίνει ρε γάμο τη μάνα του, πού με δίνει βρε το μπαστάρδι. Με το GTR Ρε ήταν το κανείς δικός μπαστάρδι. μας. Ρε το μπαστάρδι. Έφαγε λέει. Ρε το μπαστάρδι. Α, καλά, εντάξει. Μη μοιράς. Α, όχι εμένα. Μοιράσω μαζί σου τώρα. Μη μου κλέψει η πίστα. Αυτά ράδια. Α, καλά να τους κόμπες. Μαλάκες πάμε για φάρμ, βαρέθηκα. Όχι. Δεν καν. Φάρμο του φυτό. Και εσύ, άστο, εσύ είσαι άλλος, άμπελος. Να στο πάρει εύχομαι. Μου πήρε Δεν το μπορείς να με ράδιο. σκοτώσεις, μπρο. Παράτα το. Δεν μπορούν εμένα δεν μπορούν να μου πάρουν τα όπλα γιατί έχουν ήδη τέτοια όπλα. Από Όπλα στην έχω. κούτσα. Μπορείς να μου βγάλεις ένα τέτοιο να το δοκιμάσω. Ματ κλέβουν και είπε πίστολε. Έλα. Φτιαχτείτε για πάμε ξανά. Ακούς ρε μπρο, να σας Έλα πω ρε, κάτι. έλα ρε. Κάτσε λίγο. Ούζι έχει τι είπε πίστολ, τι έχει. Περίμενε λίγο ρε φίλε, περίμενε λίγο. Για Πού πες. να έρθουμε ρε φίλε, πού να έρθουμε. Τι πες. Πού να έρθουμε. Ξέρεις που. Ρε μαλάκα.
Μην τα ακούς, λέμε. ABB στο λέγεις η Γιατί Ούζη. να μην τα λέμε, τι φοβάσαι. Βούλε στο στόμα σου, έλα. Τι φοβάμαι ρε ηλίθιε, βούλε στο στόμα σου ρε, 5χρονο, βούλε στο στόμα σου ρε. Τι να φοβάμαι ρε ηλίθιε, τι να φοβάμαι, μη σε πλακώσει το φάσο του για τώρα και σένα. Τι που ήμασταν ρε ηλίθιε, βούλε στο στόμα σου. Ρε με βλάκα, τι δεν παίζεις, έχεις με δει, Uzi, δεν με έχεις δει τα pistol? αρχίδια σου, δεν ξέρεις άμα έχεις αρχίδια ρε βλάκα. Τι να σου κλάψω τα αρχίδια. Ηλίθιο παιδί, ηλίθιο. Μαλάκα Γιώργο, τι του λες. Ούζι ρε αδερφέ, ούζι. Πάμε Πες τον γρήγορα ηλίθιο. κεντρική να τους προλάβουμε. Τι να φοβάμαι ρε τον ηλίθιο. Αλλά πες του, εντάξει. Πάμε πρώτη κεντρική μάλακα να τους γαμίσουμε. Έχω πάει εγώ. Πάω βασικά. Δεν έχεις πάει ήδη, πας το. Ακούς. Τι. Λέει ότι δεν έχεις αρχίδια. Εντάξει, στην πούτσα μου, κάτσε θα δεις μετά. Το πατάω, Αύριο. το πατάω, μάγκες. Γάμα του τη μάνα. Άμπαλε. Έτσι. Τον σκότωσες ρε. Δεν πέθανε λέει. Δεν πέθανε ρε, είσαι μαλάκας γάμο το κεφάλι σου, Τζίο. Ρε πας καλά. Τι έκανα, Είσαι ρε, αυτιστικός ρε γάμο το κεφάλι σου. Ρωτάει μου, Εγώ τους έκαψα χαρτά, είναι κομπλέ είναι αυτοί εδώ πέρα οι δύο. Όπο μαλάκα. Τζιο δεν πας καθόλου καλά μαλάκα. Άχρηστε. Είσαι αυτιστικός δύο, Τι έκανες, της κόψατε χαρτάκι. Ναι ρε, για πλάκα έτσι. Για χέσιμο. Δεν πεθαίνουν ρε. Δύο. Για Πάμε, πες πάμε. τώρα, λοιπόν, εμείς δεν είμαστε πουτάνες, δεν πάμε σε κανένα support και αυτά, δεν κλειγόμαστε. Λοιπόν, άκου τώρα. Θέλω να μου πεις, άμα έχεις τα αρχίδια, ποιος έχει βάλει. Άμα έχεις τα αρχίδια, εσύ που λες ότι έχεις τα αρχίδια, θέλω να μου πεις ποιος μας σκότωσε με νόκλιπ, με φυσικά μου. Σκάσε Γιώργο, σκάσε. Αλλά μαλάκα Γιώργο είσαι αυτιστικός. Δεν φαίνεσαι, να ξέρεις, δεν φαίνεσαι. Δύο, νόμιζα να τις έφαγες με φρίκα μου. Σκοτώνουνε. Τι λες ρε, Δεν ξέρω. τι λες. Αν δεν φαίνομαι. Δεν φαίνομαι. Όχι, δεν φαίνεσαι. Πω θα τους γαμίσω ρε μαλάκα αυτούς στην ταράτσα. Μάγκες κακάρο. Τι λέω, ποια ταράτσα, τι. Μάγκες κακάρο. Ρε μαλάκα Γιώργο, πάρε τον μπούλο ρε μαλάκα, τι κάνεις. Και το πιο αστείο. Ότι δεν το έχουν βγάλει λίθι. Σε ένα σερβέρ εσείς αυτό δεν δούλευε ρε. Και νευρίασα όταν το είχαν βγάλει ρε. Στο Big Mas το είχαν βγάλει αυτό νομίζω. Δεν θυμάμαι. Όταν είχα πρωτοβεί για GTA και είχαμε κάνει την πρώτη μου ληστεία. Πού άλλο, στον τρόλο σερβερ. Η Greek Mafia δεν θυμάμαι που το είχαν έκανε αυτό, ναι. Και είχαν νευρίασει με ένα πατή στα δεν το έχουν βγάλει. Πώς. Ρε μαλάκα, γιατί δεν μου βγαίνει το επιπίστολο, αργεί να μου βγει το AP ρε πούστη. Γάμω το κεφάλι. Όχι δείξω Δεν καθυστερημένο. τους το δεις, δεν τους το δεις, το δεις άλλο. Όχι τίποτα! Μπούτσο. Όχι! Καλά Γιώργο, εντάξει, τίποτα δεν πρέπει να σου μαθαίνει. Ρε, δεν τους έδειξες στο άλλο σημείο. Το έχω πει και στο Σλάτσι, το έχω πει και στο Σλάτσι στη Μαντινά Σφαιστικά, στη Μαφία. Δεν τους έδειξα καν αυτό το σημείο. Τι τους έδειξε? Από κάτω τους πήγα. Άκου, εκεί πέρα μέσα, επειδή νόμιζα ότι τους έφαγα από φρίκα μου, τους είχα πετύσει στο κάτω από τη σκάλα και τους έδειξα. Γιατί θα σου πήγαινα αντισύτ, μαλάκα. Να με παρατηστεί. Για μπάν είναι αυτό.
Έχεις κλιπ, πώς να το κάνω. Αν έχεις κλιπ, τότε στα αρχίδια. Τι είναι ηλίθιος, και θα πήγαινε και το σαφ εκεί πέρα. Ρε, δεν φαινόταν. Με δίνουν ρε μαλάκες, έτσι με δίνεις κάπου τον νεκρό της μένα. Όχι, θα σ' άφηναν. Καλό παιδί φάνηκε το ένα πάντως. Έλατε κεντρική. Ωραία, μπαστάρδια είναι. Τον ένα τον ξέρω, ρε. Ποιον ρε βλάκα. Όχι, εντάξει. Πού πήγαμε μου με πόδια ρε μπρο. Δεν πεθαίνει, έλα, τσαγκάρι, 1000 τάπες. Πού είσαι. 71-11, γρήγορα. 71-11. Ποιος είναι μέσα στην τράπεζα. Δεν ξέρω, κανείς. Ωραία, πάω πάλι στο σημείο. Θα σε δούνε. Δεν με ενδιαφέρει. Ρε μπρο, αφού δεν σε είδαν την προηγούμενη. Δεν με βλέπουν, όχι δεν με είδανε. Μάτσις πάλι να έρθουν, πες πάλι να έρθουνε. Ο γεννητό μου το έκλεψε να ήταν γη. Δεν έχω Έχω κλειπ εγώ. εγώ. Ό,τι να Μην να μπούμε ζώνη και να τους γαμίσει. πες να έρθουν, Όχι. έλα τώρα κεντρική, έλα τώρα κεντρική τράπεζα, γρήγορα, ελάτε. Δεν έχω κινητό. Γράψε εσύ. Τους έδωσες. Δεν φαίνεσαι μάλλον. Είναι μέσα στην κεντρική. Αυτό είναι το κλιπάκι, αυτό που γίνεται τώρα. Εσύ. Ρε μπρο, τώρα θα σε δούνε μετά από αυτό. Ρε μαλάκα. Μάλακα, τους γαμίσει τη μάνα. Κλέψτε τους πουτάνες γιους. Όχι, δεν μπορώ να κατεβώ, άμα κατεβώ θα με Ρε, γιατί σκοτώνεις εμένα γάμο τον αντιθεό σου. Sorry, δεν στο ήξερα. Ρε γάμο... Ρε άντε γαμίσου ρε πουτάνας, γιατί γαμίσου. Sorry, ρε μπρο. Γιατί κι άλλο. Μαλακάτε και γαμίσου ρε πουτάνας, γιατί Μέγιστο. ξαναπέζω με σένα, άντε γαμίσου ρε μαλάκα. Πες ότι- Άντε γαμίσου ρε μαλάκα. Έλα, εντάξει. Έτσι Άμα να είναι. κατεβώ θα με δούνε τώρα. Έλα κρέψου γρήγορα, έλα κρέψου. Με έφαγα, έφυγε, μπαίνει ένας. Άντε γαμίσου μαλάκα ξεφτύλα. Sorry, ρε μπρο, δεν μου Ρε μαλάκα, κατά λάθος το έκανε. Κατά λάθος ρε μαλάκα, δεν βλέπει ότι είμαι μοβ. Δεν βλέπει ότι είμαι μοβ. Αχρωματοψία έχεις! Αχρωματοψία έχεις! Αγοράκι μου, φοράς ένα μουφ παντελόνι με κάτι με ένα λευκό μπουφάν. Πού να ξέρω εγώ. Ναι, αυτοί φωνάνε μοβ παντελόνια! Μπορεί να είσαι ένας random, δεν το ξέρω εγώ αυτό. Τρέχεις με το όπλο, φοβάμαι εγώ. Ούτε να με πετύχεις δεν μπορείς. Μια ώρα έκανες να με φας, μαλακά Χριστέ. Δεν το άφηνε έτσι. Πού μπορεί να ξέρω. Ρε, τσιτάρουνε ρε φίλε, τσιτάρουνε. Τσιτάρω εγώ. Άι Τσιλώνας. γαμίσου μαλάκα. Ναι, τζάμπα, Τσάμπα, ναι. Τι φοράμε εμείς ρε μαλάκα, μοβ δεν φοράμε. Όχι παντελόνι. Αυτό ποιος το Παντελόνι του λέει κουστάρις φοράς ρε φίλε. Εγώ την μπλούζα και το αμάνικο το άσπρο. Ξέρεις ότι Δεν είμαι έδωσα, έλα. εγώ. Σηκώτε μου το ένας, θα ξέρετε. Ωραία, ας μπει μέσα, άμα έχει 300, ας μπεις μέσα. Εκεί δεν μπορούν να σε δούνε. Όχι, τελικά όχι. 3 άτομα έφαγα, 4 μαζί με εσένα. Αφού ανέβηκες μόνο και σε έβαγα. Που εμένα δίνεις ρε μαλάκα άμπαλε. Εγώ πάω για φάρμ, το λέω, δεν έρχομαι με τα μπάσταρδα. Φάρμποτ, πήγαινε. Πες να έρθουνε τώρα τέτοιο, πες να έρθουν κεντρική. Έχω όρις να τους τρώω. Λέγουν τα κινητά. Βάλω το τσιματάρι, μαλάκι, σιγά. Αυτός κάνει report, να ξέρεις. Αυτός λέει. Το ξέρεις, με κάνει report τι τετάρω. Κάνω κι εγώ report, έλα. Τι Τράβω report. το κλιπ να δουν ότι είσαι εκεί. Όχι, μην κάνεις Το έχω report κάνει, ρε το έχω ηλίθιε. κάνει, αλλά δεν μπορώ να το κλέψω αυτόν εδώ. Άμα κατεβώ θα με δει. Αυτό δεν θέλω. Και πού σε ανεβαίνει, μόλις κάνει respawn, δείξε μου Αλλάζω ανεβαίνει. 5 ρε μαλάκα, βλάκι τους γαμώ. Πάμε λίγο, πας σημαδεύεις εδώ, ανεβαίνεις εδώ και πηδάς εδώ. Στη λάμπα πάνω. Εγώ όταν πήγα να ανεβώ έπεσα Και κάτω. αφού άξος. Όλα. Δεν το ξέρεις, έχει κόλπο για να το ανέβεις. Αν δεν το κάνεις σε ακριβώς σημείο πέφτεις.
Πρέπει να το κάνεις πολύ. Πρέπει να... Όχι Έλα, γρήγορα. για κάτω να το φεύγει κάτω, για Όχι, κάτω. είναι... Α, εντάξει, από τώρα μπορώ. Α, στοχεύω, Μόρο μου. Τι λες ρε μαλάκα γκέι. Αι γάμπρισσου, άντε και γαμίσου Μόνο μαζί μαλακά. σου, μόρο μου. Δεν μιλάω. Δώσε μου λίγα λεφτά, μπρο. Θα μου δώσει 500 κάπα. Όχι, Και θα σε δώσω αύριο. όχι. 100? Πάρ' τα δύο μου. Τρία μου. Αφού δεν έχεις, είναι τόσο μικρά που ούτε στη Ωραία, χούφτα δεν μου σου το δίνω έχω. τίποτα. Θα τον έχετε πάλι. Στα αρχίδια μου, δεν Ποιος θέλω. ήρθε, ποιος Έχω ήρθε? 18. Δεν ξέρω, έχω 18 εκατομμύρια. Βάλε, άνοιξε το display εφόσον έχεις το job. Να βλέπεις ποιος μπαίνει και ποιος βγαίνει, βλάκα. Ρε φίλε, αφού δεν μπορώ να σου δίνω, γιατί αγχώνεσαι. Α, όχι, ρωτώ για να μην ξεφάω τον άλλον. Άνοιξε το display, πάτα F9. Πάτα F9 και πάτα εμφάνιση όλα τα μέλη. Πάνω δεξιά, πάνω δεξιά, πάνω δεξιά, πάνω δεξιά, δεξιά, δεξιά ρε. Ρε είσαι μαλάκας, δεξιά σου λέω. Κανένα πρόβλημα. Αχ. Απλά κρατήσου. Πάτα το λίγο ρε να βλέπεις ποιος μπαίνει και ποιος βγαίνει. Ρε μαλάκα, λέει να τη σιτάρεις. Θα σε πάνε. Πού, Τσιτάρω. μη κάνεις, πες άμα σε κάνουν τέτοιο. Δεν θα το πω, θα πω. Δεν θα το δείξω τώρα τι κάνω. Θα το μάθω και θα το κάνουν και αυτοί. Θα πούμε να φύγουν οι άλλοι και να το δείξεις στο staff εσύ. Άλλο όχι, είναι παίζει να είναι ρουφιάνος στο staff. Ναι, αυτό ισχύει. Αλλά είναι GTA πράγμα ρε μπρο. Ή βασικά δεν το δείχνω καν. Δεν θα το δείξω. Λέει να τη σιτάρεις, θα σε πάνε να την τσίτ αυτή. Να με πάρει Φύγε, δεν, άστο, δεν να έχω πάνε, πράγματα άστο. πάνω. Δεν έχω πράγματα μέσα. Σου λένε καθυστερημένο άμα όχι Αλλά τσίπρα. άμα το δούνε όμως, άμα σου πει δείξε κλιπ, τι θα δείξεις εσύ. Το κλιπ. Θα πεις απλά ότι ανεβαίνεις εκεί πάνω. Ναι, ρε, μπρο. Δεν θα το πω ρε βλάκα, μην μιλάς εσύ ρε βλάκα. Θα δείξω εγώ το μυστικό αυτό να ανεβαίνω το κάνουν και αυτοί μετά. Είσαι ηλίθιος. Ναι, ρε, θα φας πέρμα. Αφού είναι καθυστερημένοι ρε, οι μισοί δεν ξέρουν να μιλάνε. Θα μου πούνε να κατεβάσω κάτι πραγματάκια, δεν θα δουν τίποτα. Να νομίζω, μαλάκα δεν φαίνεσαι. Μαλάκα είναι Μαλάκα. δικό σου. Κοίτα εκείνη. Άνοιξε το display, άνοιξε λίγο το Κοίτα εκείνη. display. Για να δω, για να δω. Άνοιξε Για να να δω. βλέπεις ρε πούστη μου γάμο το κεράτος ποιος μπαίνει. Δεν θα δοκιμάσεις να σε φάω. Όχι. Όχι, πεθαίνεις. Κοίτα, τουλάχιστον μπορούν να βαρέσουν. Ποιος είναι αυτός ρε. Μα... Εγώ. Οχ! Ρε, θα σε πίσω ρε γάμο τη μάνα σου, μπάσταρδο! Δεν σου... άντε γαμίσου. Άκου μία. Άκου. Νόμιζα ότι είναι αλεξίσφαιρο, θα σου κάνω πλάκα. Ρε, μου τον έβγαζε χωρίς ρούχα. Νόμιζα ότι ήταν άλλος. Και μετά το έδειξε. Γράψε Ναι. στην κεντρική τράπεζα. Κάτω στην κεντρική τράπεζα. Δεν έχω κινητό. Αγόρασε, βγάλε από το άρμο, ξέρω εγώ. Δεν έχω πέρμς. Λένε ότι έχει Σουζάνο. Ναι, έχω αυτή η Ζωάνα. Ζεις στην Ζωάνα. Έρχονται. Είναι στη μπάνια. Ναι. Βάρα και εσύ, βάρα. Ναι, έρχονται. Μην τους βαρέσεις. Κρύβομαι. Μπήκαν. Απλά πάντα γουστώ να ανέβω εγώ και πάρω και... Όχι, δεν είναι για δύο άτομα. Μετά φαινόμαστε νομίζω. Βάρεσαν την πόρτα, φοβούνται να έρθουν, να ξέρεις. Αφού να μπεις να το ζητάρεις. Έτσι, με έφαγε ο δικό, με έφαγε άλλος. Δεν τσιτάρω. Μπήκανε. Πού τελειώσα.
Γκούλι γκούλι γκούλι, βατσα λιγκάγκου, λιγκάγκου, Πρώτον, όχι. Σε έχω φάει. Τσιτάρω. Πώς νιώθεις που έχετε τσίπερ? Ρε μπρο, τέλεια. Και εγώ είμαι cheater. Δεν μπαίνω με βλέν. Δεν το λες στην ομάδα. Ναι ρε μωρέ. Άκουσα σε μπιστεύτηκα. Θα το πούμε μόνο Αχα. σε φλάρση. Το πει στο Slack. Τι θα πει στο Slack? Αν όντως ισχύει θα το πει παντού μετά. Όχι, δεν θα το πεις, δεν θα το δεις, ωραία. Εδώ είναι. Όπω χέστηκα πάνω μου. Να θα σε βάρα. Πες ότι έρχεσαι ρε βρω, απλάκα. Να σου βγάλω. Το κόκκινο φαίνεται. Μη πεθαίνω. Για βαρά. Μαλάκα, δεν φαίνεται Χριστός. Μου βαράνε, μου βαράνε. Κρύψου να έρθει. Πάω κάτω. Αυτό. Λένε ότι έχεις bypass, θα ξέρεις. Λίγο να έρθει. Είσαι και εσύ πάνω. Όχι. Δεν. Σε έδωσαν. Όχι. Πού να με δώσουνε ρε. Έρχονται. Δεν ξέρω. Εσύ δεν θα πω κάτω. Τα πά. Απλό είναι άχρηστος, τι έγινε. Κρύψου να. Nice. Πες ότι εγώ το σέρος έτρωγα. Μαλάκα, ποιος με βάραγε ρε μπρο. Άντε το κόνα. Φύγε. Θα σου το δώσω εγώ. Ευρώς. Εκεί είναι ένας. Βάλτε στα πόδια. Κρύψω. Ανεβαίνει. Κρύψου να έρθει. Τι μη θα βάλεις με low. Βγες ρε, Πώς? βγες ρε, Α, ας τα πέ. Κολό μωρό. Έλα πάνω. Πού είναι? Νεκάρω. Πού είναι ρε πουτάνας, γεια σου. Πού είσαι ρε βλάκα. Κάτω είναι από τις σκάλες. Εκεί σου. Παίζει Πώς με. είναι ρε μαλάκα το πουτάνα, γεια. Δεν είναι. Έλα με δίνει. Τώρα έχετε μέσα. Δεν τσιτάρω. Όταν το βάλεις το βάρτος είναι και εσύ. Κάτσε πίσω. Να το βάλεις και εσύ όμως, Μμμ. Εσύ βάζεις την πόρτα. Ναι, Θα το λες. έχεις τι πάνω. Πες ότι... Πού είναι ρε μαλάκα όμως. Κρύψου ρε βλάκα τώρα πως είσαι εδώ. Τους κάνει να με φάνε. Για να έρθουν να με κλέψουν. Έλα λίγο να δεις. Δεν φαίνονται, κατάλαβα, δεν φαίνονται. Κάνε ριστό έκανα vest. Κάνε ριστό έκανα vest. Καλά, τσαγκάρι, τσιτάρι. Κόσμο μου το έχει. Εγώ τι κάνω τώρα. Εσύ. Βλέπει. Δεν μπορεί να με πετύχουν. Άξιος. Θα νευριάσει και θα κουμπώσω όντως η Ευλέν. Μ' έδωσε. Έλα, και δεν με κλέψει. Έρθει πάνω θέλω. Άρε, Έλα πάνω. Ναι, έλα πουτάνα.
Μίλα, του έρχεται. Μπες support, μπες support, μπες support, μπες support, μπες. Γιατί? Πες του να μπει support, έτσι φώνας, να μπει support. Όχι, όχι, όχι. Λιγκάγκου, λιγκου, λιγκου, λιγκουάγκα, λιγκα. Λιγκάγκου. Πώς θα το κάνω αυτό το edit? Ποιο cheat. Όχι, το Discord, ρε. Το Discord από τον κάδο έχω κατεβάσει το Discord την εικόνα, ρε. Το cheat, ρε, βλάκα. Υπάρχει. Ναι, μου έχει μπαγκάρει εμένα το Discord, ρε. Δεν πεθαίνει. Παπά, είσαι άμπαλος. Είσαι άμπαλος, μπρο. Με ούζι σε παίζω. Με ούζι, ρε μαλάκα. Γάμω τη μάνα σου και εσένα. Τη δικιά σου. Που δεν έχεις. Μπρο, βρίζει μάνες. Ποιο είναι. User, ακούς, πριν ακούς, δεν φάνηκες. Φάνηκε μια μαλακία πορτοκαλί. Γι' αυτό σε έφαγα, νομίζω ότι ήταν άλλη. Νατσίστη ακόμα να πέθαινε. Κομματά είμαι. Τους έχουμε φάει 3 φορές, 4. Έχει 13-10. Έλα πάνω. Πού δεν έρθουν πάνω. Φτάνεις. Παίζει να σε βλέπει από τη σκιά. Ω μαλάκα, δεν φαίνεται καθόλου. Ούτε το όπλο τα βάρα, να ξέρεις όταν βάζεις το... Ούτε ναι, ούτε αυτά τα μόβ. Να μιλάω. Τα τρέχεις. Τίποτα δεν φαίνεται. Εγώ δεν πήγαινε support. Όχι, restart. Ελάτε επάνω, ελάτε επάνω. Πάτα λίγο το Φοβάσαι, Y, το... φοβάσαι, με φοβάσαι. Πάτα λίγο το κουμπί δίπλα από το τάφο, μαλάκα. Δεν πεθαίνει, ναι. Ήταν κάρι 1000 στάπες που ήταν ένας Μη γιος. στοχεύεις, είσαι 1 μέτρο, μη στοχεύεις. Πάτα να δει, πάτα το μπούστι. Μη στοχεύεις. Μίλα, του πες την κόνια όλα εκεί, στη πίεση. Να μου τη μάνας. Μη στοχεύεις. Άκουμε, μη στοχεύεις. Μια φορά μη στοχεύσεις. Είναι πιο δύσκολο να στοχεύεις στο 1 μέτρο. Μη μιλάς ρε βλάκα. Ρε μαλάκα, Μη άντε μιλάς, ρε χαμίσου. βλάκα, σε έχω φάει 5 φορές. Ό,τι γουστάρω θα κάνω. Μην πω μέσα και τους πω που κρύβεσαι. Έλα, βούλο στο Πες στόμα το σου. μπρο, είσαι τέτοιο. Και το έχω πει στον Σράξ να ξέρεις μπρο και έχεις φύγει. Πες του το στα αρχίδια μου. Καθόμαστε εδώ μαλάκα η ώρα είναι 5:30. Καθόμαστε από τις 3 η ώρα και παλεύουμε με τα άλλα τα μπάσερδα. Ρε μπρο, το war. Ρε μαλάκα. User, μπες. Νεκρός, νεκρός. User. Όχι, δεν μπαίνω. Έλα ρε μαλάκα, δεν θα σε ξαναπάω. Απλά μην κάνεις spawn εκεί. Βλέπω την κινή του. Μπες ρε μπρο, είμαστε πολύ λίγοι. Μπες χωρίς πλάκα, μπρο. Άμα το έχω και σε κρύπο ότι παίζεις με άλλο παιδί, να ξέρεις. Δείξτε μου. Περίμενε. Λιγκάγκου, λιγκου, λιγκου, λιγκουάγκα, λιγκάγκου. Γκάγκου, λιγκάγκου, λιγκου, λιγκου. Λιγκάγκου. Σου λέω, άνοιξε το display. Δεν με ακούς, είναι Εσύ δεν φαίνεσαι, δεν φαίνεσαι στην αρχή με το display. Με το που μπαίνεις πρέπει να το ξανανοίξεις. Δεν φτάνει το. Δεν έχω. Μάνα σου. Να, κοίτα λίγο, κοίτα λίγο. Ναι, άστο, εκεί. Άστο ρε, άστο εκεί, άστο. Άθε να μου δείξετε εδώ που δεν φαίνομαι. Να, παίρνει με αυτό το παιδί. Εμένα δεν έχει αλλάξει, δεν κάνω πλάκα. Εγώ σε έδωσα. Το άλλαξε, το είδες βλάκα, Μετά Τζιο. άλλαξε, ναι, μετά, όχι. Εγώ σε έδωσα. Σε μένα δεν έχει αλλάξει. Ναι ρε μαλακα, μη με δίνεις, πάλι εκεί θα με σπονάρει. Δεν θυμάμαι ότι έχει Γρήγορα, πεθάνει. γρήγορα.
Κάτσε να γαμίσω, όχι δεν μπαίνω. Δεν Καλά, μπαίνω εντάξει. στα αρχίδια μου, δεν Καλά, μπαίνω. εντάξει. Απλά μην Μπες. κλάψεις. Για ποιο λόγο να κλάψω. Έχει άτομο μέσα να μπω. Μπες. Τα αρχίδια μου, σιγά μου κάθομαι και κλαίω. Μπήκα. Εγώ είμαι. Άνοιξε το display ρε φίλε. Μην Ρε, Γαμίσου. μην κάνεις πλάκες. Άνοιξε το display, Τζίο. Display, τι εννοείς? Πάτα Έχω F9. F9. Πάτα Display μου. F9 και εμφάνιση όλων των μελών. Πάτα το, πάνω δεξιά, το μπλε. Πάνω δεξιά, πάτα το. Άντε γαμίσου μαλάκα τόση ώρα δεν μπορείς να το Μόνο πατήσεις μαζί αυτό σου, να μωρό βλέπεις μου. ποιος έρχεται και ποιος μπαίνει. Μόνο μαζί σου, μωρό μου. Μαλάκα δεν μπορείς να καταλάβεις κάτι. Είμαστε 8 άτομα και οι 8 είμαστε μόνο εμείς. Εγώ Αυτοί είναι άτομο. 4, εμείς είμαστε 3. Δύο. Πουτάνας γε, πού είσαι πουτάνας γε. Εγώ είμαι σπίτι μου. Εσύ Γιατί στον εγώ κάδο. πού είμαι ρε μαλάκα. Έχουν έρθει μέσα. Πουτάνας γε, πού είσαι ρε πουτάνα. Δεν λες βρεθεί μόνο τη μάνα σου. Ρε παιδί. Ρε πω. Πού είναι. Κρύψου, ώστε να έρθει πάνω. Πού είσαι ρε. Εδώ βρε Τσιμπούκι πάνω εδώ. Έλα, άμα ναι. Άσο τη σκοτώσω. Μη λες Από τα νεκρά σου, τα πεθαμένα σου. Άσο τη σκοτώσω. Μη βγεις, θέλω να ζήσεις. Να το κλέβεις εσύ. Μμ. Θέλω να τους κλέβεις εσύ, γι' αυτό θέλω να ζήσεις. Βλέπε κάτω, βλέπε πάνω, βλέπε Άμα κάτω. Μου πάνε να σου δώσω. Βλέπε. Έλα ρε μαλάκα, έλα εδώ, χαίρεσαι. Ήρθε από πάνω, φάτα. Πίσω, φάτος. Κάτω σου ρε. Τη μάνα σου δεν λες βρεθεί ρε πάστα. Δεν σκότωσε. Όχι, πες το. Έδωσες αυτόν και κάτω που έδωσε και εμένα. Όχι, δεν τον έδωσε. Ρε, εμείς Ωραία, το μπορείς χέρι. να ανέβω εγώ εκεί πάνω για να τους δίνω ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα μπες, εγώ λέω να βγάλω συστάσεις. Γιατί για τον πούτσο. Πατάω όλους. Ναι. Μάγκες, έχω ποτό και άρτο, να ξέρετε, μπρο, θα σπάει όλοι. Εγώ εουλένε. Άμα βγει κάποιος, εγώ θα είμαι, εντάξει. Άμα ναι. Με ένα άκυρο 5. Άμα βγω εκεί. Πουτάνα στη φάπα. Ακούς ρε. Έλα. Δεν φαίνεται ρε μπρο. Δεν φαίνεται μπρο, δεν φαίνεται. Μην λες μαλακίες. Δεν είναι. Του να πάει κάτω από σκαλιά για να βαράει. Δεν έχω εουλέν, έχω αμαξιέν. Θα με δώσει αυτός πουτάνας. Ναι, δεν τσιτάρεις γάμο τα νεκρά σου, πουτάνα. Της μάνης σου, κούτσα. Πόσο με φοβούνται ρε, μπρο, κοίτα. Μα ρε φίλε. Με GTA Online παίχτη. Αν δεν ήσουν να ζήσει online δεν θα το ξέρεις. Αυτό μαλάκα του με τους μπάτσους τι έχουμε περάσει, φίλε. Μπρο, να το κάνουμε αυτό σε ληστεία για να τους τρώσω από εκεί πέρα. Μπορώ να το κάνουμε, να ξέρεις. Για να λένε ότι έχεις εουλέν. Ω, ψήλο σε κατάλαβε. Όχι, δεν με κατάλαβε. Του είπα εγώ να πάει κάτω από τη σκάλα για να βαράει. Αυτό του είπα. Μην του λες βλάκες ρε βλάκα. Ίσα κάτω εγώ και θα με καταλάβουν κάποια στιγμή. Κατεβαίνω. Όχι. Όχι. Πάω εγώ να τους δίνω τώρα. Καλά τώρα θα τους κάνω στη μάνα να ανέβω. Γιατί κατέβηκες. Ναι, ναι. Έχει άτομα. Ναι, έχει άτομο κάτω. Μα δεν πεθαίνουνε. Και πάνω πες. Μα δεν πεθαίνει ρε γάμο τα πεθαμένα του, δεν πεθαίνει. Ας το να ρε μαλάκα, άστο μη βρίζεις τώρα. Ρε μου Μαλάκα, είναι είναι βριά. 5,5 μπρο. Άμα λίγο. Τώρα για σένα τι να πω. Τόσο Σερί, άπαλος, θα το ρε, πάρουμε. Δεν γίνεται ρε μπρο να με σκοτώνεις από πίσω. Καλά, σε Δεν μισή ώρα το μπορώ, έχουμε δεν πάρει ήδη. γίνεται. Τόσο αμπάλιας αυτό το team ρε μαλάκα.
Μόνο με cheat ρε μαλάκες. Μόνο με cheat. Ακούς, άμα βγει κάποιος με άκυρο 5, μη με δώσεις, εγώ θα... Ωραία, ωραία. Μην κάνεις μαλακία να μου δώσεις Κοίτα λίγο, ξανά. κοίτα λίγο. Όχι, τι σου κανονικά. Κάτω, ρε, κάτω, έτσι κάτσε και πες σου καλησπέρα. Έχω Εουλέν, έτσι. Έχω έρθει ειρηνικά. Πόσο καλό σκεφτικά. Βρωμιάρικο. Πω, δεν με Εγώ βάζει. έρχομαι άρα ρούχα. Γιατί δεν πεθαίνει. Πες μου ένα ID, πες μου ένα ID, πες μου ένα ID, πες μου Πέθανα, ένα ID. πέθανα. Ένα ID, ένα ID. Ένα ID 2098. Α, Μέας. Έχει κάνει no clip. Και έχει βάλει και god mode και είναι ο πιο μάγκας. Και τώρα, άμα θέλει με γαμάει, αλλά κατάλαβες. Δεν το κάνει για να φαίνεται λίγο τέτοια. Ναι, Κοίτα, ναι, μπάσταρδο, ναι, πάντως ναι. είσαι πολύ μπάσταρδος. Μα, Για να κάτσεις να το κάνεις όλο αυτό. Να σου γαμιέται πολύ μάνα ρε μαλάκα. Σοβαρά τώρα. Μπρο, κάτω κλιπ αυτό και δείξω κάνει σωστά. ακόμα βαράει μέσα από τους τοίχους. Ωραία. Σκόπ. Θα τα μιλήσουμε όλα. αύριο. πουτάνες. Έχεις Θα σε VIP χακάρω, βλέπα. bro, θα σε χακάρω, θα σε χακάρω. Θα σε χακάρω, Έχεις bro. σφαίρες. Βαρεθεί ρε μαλάκα να σκοτώνω, δεν μπορώ άλλο. Να με σκοτώνει, να με σκοτώνει ή να το σκοτώνω. Ένα αγόρι μου. Τι έγινε παθάσα μου. Τα παιδιά μου λένε για μαύρη μαγεία. Τι τους λες. Δεν έρχεται πάλι ο μπάσταρδος εκεί. Α, ήρθες κι εσύ αμαία. Έλα αγόρι μου. Τι έγινε, τι έγινε. Μαύρη μαγεία, μαύρη Καμία, μαγεία. τα πάλι εδώ, αυτό τα πάλι εδώ. Είσαι πάλι, Έχουμε ρε φίλε. είσαι πάλι. Πόσα άτομα είστε κάθε μέρα? 4. Έλα εδώ, έλα εδώ. Εσύ με τη GTR το μαύρο, έλα πίσω. Εσύ με το... Ρε μπρο, να είμαστε δύο κι εγώ να βαράω. Έλα εδώ, με τη... εσύ. Με την BFL, εγώ θα είμαι και θα βαράω. Πάμε, Χριστό, πάμε. Φοβάσαι. Μπροβάρα. Θα βγάλω και θα βαράω. Βγες να βγούμε πρώτος από το κρίντσεν. το πιο φορά μάτς. Δεν έχει ρε μάνα. Μα δεν έχει εδώ γκρι. Έχει εδώ. Δεν μπορώ να το πετύχω το πουτάνα γύρω, δεν πετυχαίνεται. Τον έχω πετύχει 20.000 τάπες έχει φύγει. Δεν πεθαίνει, δεν έχει βάλει Godmode. Έχει βάλει Godmode ρε, έχει βάλει Godmode, δεν γάμψατε. Πουτάνας γύρω. Μα μου τη γιαγιά του ρε μαλάκα. Εγώ πάω να ανέβω σε αυτό το σημείο. Κοίτα μας εκεί. Κοίτα το βρεις Ρε μαλάκα, πόση ζωή έχει το μπαστάρδι ρε. Δεν έχει βάλει Godmode ρε. Στην Τούμπα λέει με body με δίνει. Ακούσε με λίγο, άκουσε με. Άμα το μάθει όλη η ομάδα, σας έχω βρήσει. Ποιο Εγώ δεν πράγμα? θέλω να πω. Μην το... Όποιος το πει... Έχει κρυφτεί κι ο άλλος. Πού έχει κρυφτεί? Έχει κρυφτεί στο σημείο. Πανώ. Πού το ξέρω. Ναι, εγώ τον έδωσα απευθείας, Ήταν ανοιχτή λάμπα. Ναι, τον έδωσα απευθείας και ήταν αόρατος. Οπότε δεν ξέρω ότι είναι αυτό το σημείο. Αυτό Το και- πάνω καταλάβαμε, στη ρε λάμπα μαλάκα, ήτανε. πήγε Γι' αυτός λέει. Πού τον ξέρεις? Αφού τον έδωσα. Βάρεσαι στη λάμπα. Ναι. Οπότε δεν ξέρω Ναι, τι είναι βρε αυτό το μαλάκα. σημείο. Αφού εκεί πέρα ήταν πάνω. Ωραία, όμως δεν ξέρουμε τι είναι αυτό το σημείο, απλά ανέβηκε στη λάμπα. Εκεί πέρα ήταν αόρατος. Ήταν αόρατος, αλλά δεν ήξερε ότι το σημείο, να σου πω γιατί το λόγο. Τον έφαγες, τον Ναι, έφαγες. Γιώργο, να. Ναι. Ωραία, οπότε Γιώργο, δεν εγώ το μπήκα, σημείο, εγώ γιατί τον έφαγες, οπότε είδες που ήταν. Γιώργο, εγώ Ναι, μπήκα, ναι. εγώ μπήκα, εγώ μπήκα, εγώ μπήκα. Μα δεν μπορώ. Έρχομαι πάλι, το κάνω πάλι, θέλω. Δεν ανέβαινε κάτι στη λάμπα. Δεν ξέρετε πώς Δεν να άκρη, δεν κάτσετε. άκρη. Όχι, δεν ξέρετε πώς να κάτσετε, δεν ξέρετε πώς να κάτσετε. Αφού όλος ήταν αόρατος. Είχε κάτσει. Δεν ξέρω πώς είχε κάτσει. Τον έκανα revive κατά λάθος. Είσαι αυτιστικός. Stop. Όχι, δεν στα λένε. Με βλέπεις.
Με βλέπεις. Έχει έρθει η Σάφρα. Ω, ναι, σε βλέπω. Πήγαινε πιο πίσω. Πιο πίσω, πιο πίσω. Δεν ξέρω πώς κάθεσαι, ρε μπρο. Μην ανεβαίνεις, Τώρα μην με ανεβαίνεις βλέπεις. εδώ τόσα βλακά. Α, ναι, κατέβα. Πού είναι τα βλάκα. Κλέψου τον άρε την πουτάνα. Δεν έχω κλέψει, φέρτε το κουρς. Μαλάκα, πήγα να σπαθήσω. Μαλάκα. Τον κάνω revive, τον κάνω revive. Ρε μαλάκα, δες λίγο, όχι. Ανέβηκες, Κοίτα, ήταν κοίτα. νεκρός. Τι, ναι, τον έδωσα και πάνω, δεν ήταν αόρατος. Τον κάνω revive. Δες λίγο. Στοχέψτε τον, στοχέψτε τον, στοχέψτε τον. Ακούς. Κάτω, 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 κάτω. Κάτω, κάτω. Κάτω πάλι revive. Κάτω πάλι revive. Τελευταία Το φορά. μαύρο. Μαύρε. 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 Άτομα ρε. Όχι, μου το έδωσαν. Από δύο. Δεν είπα το δύο. Ήταν. Δώσε σας έδωσα. Σε πουτάνα Ναι, ζυό βγήκε όλοι. γιατί εγώ δεν πρόλαβα. Είσαι που ήταν γύρω, να ξέρεις. Η μάνα του τι νομίζει ο πατέρας. Μαλάκα αυτό το. Κάνεις πρέζα, ρε μπρο, πραγματικά. Τι το λέει αυτό το. Άμα μπει το γάμισα. Μπαίνω, έρχομαι εγώ από πίσω να τον δώσω. Πω πω, τι μπάσταρδος που είσαι ρε μαλάκα. Γαμώ τη μάνα σου, Η δικιά σου νεκρή. μπάσταρδο. Εγώ τη δικιά. Καλά, τσιτάρι, ρε, έχεις άλλη Γαμημένο δέμη. μπάσταρδο. Έχει. Μπρο, δεν μπορείς να με σκοτώσεις ρε μαλάκα. Γιατί Δεν έρχεσαι τσιτάρω ρε. τσάμπα ρε. Άμα είσαι άχρηστος. Ποιος είναι άχρηστος ρε γαμώ τη μάνα σου ρε. Δικιά σου νεκρή σου. Μάκη, πήραμε big man, GMM έχουμε γίνει. και Greek Mafia. Να μου ξέρω. Έρχομαι κι εγώ, περίμενα να μπω στο τέτοιο μάξι, γέρα. Θέλω κάνει έτσι, έτσι, μάξι. Εγώ όταν γίνει το restart, βασικά, σε λίγο κλείνω. Όχι, δεν θα κλείσει, σε ρίπα. Έρχεται ο πατέρας μου. Περίμενε, περίμενε, έλα πίσω, έλα πίσω. Έλα πίσω. Έρχεται ο πατέρας μου και χτυπάει παντόφλα. Σεξι. Από το να μην είσαι άντρας. Στην πούτσα μου, δεν θέλω να φάω παντόφλα. Θα μου το κλείσει, δεν θα ξαναμπω ποτέ αύριο. Δεν γαμίσω. Από πάνω πήγε να τον δώσω. Ρε μαλάκα, εγώ έχω πει. Μη ρε βλάκα. Εσένα δίνω, εσένα πετύχαινα, λέλ. Προχώρα. Εγώ φαινόταν ότι πέραγα αυτό εκεί. Μπες. Κοίτα λίγο, παίρνω. Μπες βρε μαλάκα. Μόλις κατουρίσα. Ρε μπρο, τζάμπ πες με τσιτάρι μου. Α, μα εντάξει, δεν τσιτάρισε γάμο το μικρό. Καλά, έχω κλείνει, άντε, bye. Άχρηστε, άχρηστε, ηλίθιο παιδί, βλαμμένε. Άχρηστη. Άχρηστη. Ποιος, για να δω.